ΠΑΟΚ Shamrock Rovers και Lens Παναθηναϊκός. Ο ΠΑΟΚ κυνηγάει να μπει στο Europa League, ο Παναθηναϊκός κυνηγάει να μπει στο Conference League. Ο ΠΑΟΚ, ο οποίος έχει κερδίσει και στο παρελθόν τη Shamrock Rovers. Η Shamrock Rovers δεν είναι κάτι ιδιαίτερο σαν ομάδα, δηλαδή δεν θα πρέπει να φοβερήσει σε καμία περίπτωση τον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ έχει το κλασικό θέμα στην άμυνα, πρέπει να προσέξει την άμυνά του. Στην επίθεση θα τα βρει τα γκολ. Έχει αρκετά ικανούς επιθετικούς για να βρει τον τρόπο. Πρέπει να προσέξει την άμυνα. Από την άλλη, ο Παναθηναϊκός από το μάτς με τον Άγιαξ είδαμε ότι είναι ικανός για αρκετά πράγματα. Βέβαια, πρέπει να σταθεί και τυχερός. Η Lens είναι μια ομάδα, εντάξει, καλύτερα τον Παναθηναϊκό μεν, αλλά όχι Άγιαξ σαν επίπεδο. Είναι μια ομάδα την οποία ο Παναθηναϊκός μπορεί να την κοντράρει σίγουρα και πιστεύω ότι στο πρώτο μάτς δεν θα γίνουν πάρα πολλά πράγματα,